Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πέμπτη βράδυ απόψε και το καθιερωμένο ραντεβού, το εβδομαδιαίο μας ραντεβού με την ενημέρωση στο ρυθμό της πολιτικής επικαιρότητας ανανεώνεται και για απόψε. Αυτές τις ημέρες η επικαιρότητα ουσιαστικά κυριαρχείται από ένα ζήτημα. Ένα ζήτημα που αφορά βέβαια την τροπολογία ΠΑΚΤΑ και όλη αυτή δημιούργησε. Σήμερα είδε το φως της δημοσιότητας μια δημοσκόπηση που έγινε για λογαριασμό της εφημερίδας Ελευθεροτυπή από την Opinion, όπου μεταξύ άλλων 62% των πολιτών δίνει ένα γενναίο ναι στην απόφαση του Γιώργου Πανδρέου να πάρει τελικά και να διώξει από το ΠΑΣΟΚ με τον δικό του πολιτικό τρόπο 9 βουλευτές. Αυτό είναι μια πτυχή της πραγματικότητας. Για αυτά και την τρέχουσα όμως επικαιρότητα, έχουμε τη δυνατότητα τώρα να συνομιλήσουμε ευθύς αμέσως με την υποψήφια βουλευτή του ΠΑΣΟΚ στην Ροδόπη, την κυρία Χρύσα Μανολιά, όπου θα δούμε το νέο ύφος και το νέο ήθος, κυρία Μανολιά, το οποίο ευαγγελίζει τον κύριο Σπανδρέου και για το οποίο έκανε λόγο και χθες στο Παλέντε Σπορ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ήταν πραγματικά έτσι δύσκολο και για μας να σας έχουμε απόψε κοντά, με το δεδομένο ότι για έναν πολιτικό της πρώτης γραμμής αυτό που έχει πάνω απ' όλα σημασία είναι, αν μη τι άλλο, και φυσικά η επαφή με τους δημότες, η επαφή με τον κόσμο, η επαφή με τους ροδοπαίους. Και έτσι φαντάζομαι ότι κινείστε αυτή την περίοδο. Η προεκλογική περίοδος, όπως και να το κάνουμε, είναι μία περίοδος όπου συμπυκνώνεται αυτή η επαφή με τον πολίτη, αλλά υπάρχουν πολλοί τρόποι επαφής και μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως και να το κάνουμε, είναι, μπορεί μια άλλου είδους επαφή, αλλά είναι και αυτή μια επαφή με τον πολίτη. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε που μας φιλοξενείτε. Πάντως, κυρία Μανολιά, θα ήθελα να μείνουμε και να ξεκινήσουμε λιγάκι με τις πρώτες κουβέντες που έκανε ο Γιώργος Παπανδρέου χτες στην Θεσσαλονίκη. Είπε μεταξύ άλλων λοιπόν ότι η αλλαγή η οποία επαγγελόμαστε είναι βαθύτερα ηθική και βαθύτερα πολιτική. Και νομίζω ότι είναι κουβέντες τις οποίες είδε να χρησιμοποιείτε και στην Ξάνθη με τις τελευταίες δηλώσεις που κάνατε με την περιοδία του κ. Παπανδρέου στην Θράκη. Είναι λέξεις κλειδιά, αν θέλετε, για το ΠΑΣΟΚ της νέας τετραετίας, των νέων εποχών, με τις νέες αλλαγές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ένας πολιτικός, ο κάθε πολιτικός, να συλλαμβάνει τα μηνύματα των καιρών. Και όπως και να το κάνουμε, δεν θα πρέπει κανένας να εθελοτυφλεί και να μην βλέπει ότι υπάρχει μεγάλος προβληματισμός και μεγάλη συζήτηση στον κόσμο σε σχέση με την απαξίωση της πολιτικής και των πολιτικών. Μια απαξίωση που πιστεύω ότι προκύπτει πολλές φορές από τη συγκεκριμένη πρακτική, από τον τρόπο με τον οποίο ασκείται η πολιτική από ορισμένους πολιτικούς. Αυτό λοιπόν δεν πρέπει να μας κρατήσει αδιάφορους. Θα πρέπει να σταθούμε με τα μάτια καθαρά μπροστά στην πραγματικότητα και να τολμήσουμε. Ο Γιώργος Παπανδρέου ήταν ένας από αυτούς που τόλμησε. Τόλμησε να γυρίσει σελίδα. Τόλμησε να κάνει την υπέρβαση. Να τονίσει κάτι που είναι αυτονόητο. Ότι δηλαδή, ή κάτι αν θέλετε που και άλλες φορές το λέγαμε, αλλά που δεν τολμούσε κανείς να πάρει τη σημαία και να τραβήξει μπροστά. Ότι χρειάζεται ένας άλλος πολιτικός πολιτισμός, χρειάζεται μια άλλη πολιτική κουλτούρα, ένα άλλο ήθος στην πολιτική. Ο κόσμος απαιτεί την πολιτική ηθική, γιατί έχει πολλά μικρά ή μεγάλα παραδείγματα, αλλά βλέπουν το φως, αλλά δεν βλέπουν τόσο το φως, και ο κόσμος θέλει μια άλλη πολιτική ηθική. Λοιπόν, αυτό με πολύ μεγάλο θάρρος βγαίνει και κάνει αυτή την τομή ο Γιώργος Παπανδρέου. Και από ό,τι βλέπουμε, υπάρχει μια μεγάλη ανταπόκριση. Εσείς αναφερθήκατε στην σημερινή δημοσκόπηση, η οποία στα αλήθεια είναι και αυτή ένα δείγμα του πώς στάθηκε ο κόσμος στην απόφαση που πήρε ο Γιώργος Παπανδρέου, που όπως και να το κάνει ήταν μια σκληρή απόφαση, να θελήσει, να ζητήσει οι βουλευτές οι οποίοι υπέγραψαν τη συγκεκριμένη τροπολογία να είναι εκτός ψηφοδελτίων. Σκληρή μεν, αλλά λειτουργεί σημειολογικά.
δηλαδή σε μια τέτοια σημαντική ώρα που είναι η προεκλογική, όπου πρέπει να στείλουμε μηνύματα, θα πρέπει τους συναισθηματισμούς να τους βάλουμε στην άκρη. Αυτό κατά κάποιο τρόπο ήταν και το μήνυμα του Γιώργου Παπανδρέου. Πάντως, κυρία Μανολιά, σε αυτούς που θα κάνουν, θα υπομειστούν με τον αντίλογο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι έγινε προβάλλον επιχείρημα. Πώς μπορεί ο πολίτης να εμπιστευτεί το ΠΑΣΟ, καθώς τα πρόσφατα έργα, και μιλώ για την τροπολογία πάχτα, προδίδουν ενδεχομένως τα λόγια. Και βέβαια, κατά πόσο τελικά μπορεί να γίνει αποδέκτης ο απλός πολίτης που έχει, αν θέλετε, ένα διαφορετικό μορφωτικό επίπεδο αυτής της σημειολογικής πράξης, της πράξης που περιέχει ένα σημαντικά στοιχεία του Γιώργου Παπανδρέου. Εγώ πιστεύω ότι ο πολίτης έχει ένα αλάθητο ένστικτο να αντιλαμβάνεται ποιος είναι ειλικρινής και ποιος δεν είναι. Και στο ΠΑΣΟΚ, το ΠΑΣΟΚ δεν αποτελείται από ανθρώπους οι οποίοι είναι τέλειοι, ούτε από θεούς. Το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κόμμα πολυσυλλεκτικό που έχει στους κόλπους του ανθρώπους οι οποίοι οφείλουν να υπηρετούν την ιδεολογία του ΠΑΣΟΚ, και πολλές φορές βλέπουμε ότι αυτό δεν γίνεται πάντα με τον τρόπο που πρέπει. Ούτε το ΠΑΣΟΚ λέει ότι δεν υπάρχει στα 30 χρόνια πορείας του, δεν υπάρχουν λάθη, δεν υπάρχουν παραλήψεις, δεν υπάρχουν πρακτικές που δεν θα έπρεπε να είναι τέτοιες. Το ζήτημα είναι, έχεις το θάρρος όταν υπάρχει κάτι το οποίο νιώθεις ότι δεν θα έπρεπε να είναι έτσι, έχεις το θάρρος να τολμήσεις να το αλλάξεις? Αυτό είναι μια δυναμική που δίνεται σε ένα κόμμα, αλλά και σε έναν άνθρωπο, σε ένα πολιτικό, τον ίδιο τον πολιτικό, όταν μπορεί να λειτουργήσει έτσι στον ίδιο του τον εαυτό. Αν δεν καταφέρει ένα κόμμα ή ένας πολιτικός να αυτοανανεώνεται, να αλλάζει, να κάνει μια εκτίμηση και μια αυτοκριτική, το κόμμα στον εαυτό του, το πολιτικό στον εαυτό του, ούτως ώστε αυτά τα οποία παρατηρεί ότι οδήγησαν πια έχουν ξοκύλει σε κάτι που δεν είναι το σωστό, και να προσπαθήσει να βελτιωθεί και να αλλάξει, τότε πάει στο περιθώριο της ιστορίας. Λοιπόν, το ΠΑΣΟΚ δεν θέλει να πάει στο περιθώριο της ιστορίας, γιατί αισθάνεται ότι είναι το κόμμα που μπορεί να δώσει τις προοδευτικές απαντήσεις που ο ίδιος ο κόσμος θέλει από ένα κόμμα. Γιατί και όταν ακόμα, κύριε Θεολόγη, οι δημοσκοπήσεις δίνανε μια τεράστια ψαλίδα, όχι τώρα που έχει κλείσει η ψαλίδα, αλλά τότε, στη χειρότερη ώρα, αν έκανε σωστή ανάγνωση κάποιος καλοπροαίρετος, έβλεπε ότι ούτε τότε αποτελούσαν θετική ψήφο υπέρ της Νέας Δημοκρατίας. Αυτή η διαφορά δεν αποτελούσε θετική ψήφο. Αυτό σημαίνει ότι ο κόσμος δεν θέλει τη Νέα Δημοκρατία. Δεν θέλει την πολιτική, δεν του λέει τίποτα η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας και η πρακτική της. Εκείνο που θέλει είναι να βελτιώσει σε κάποια ή πρακτικές ή πολιτικές το ΠΑΣΟΚ αυτά στα οποία ενοχλείται, και βρίσκει αυτόν τον τρόπο για να το δείξει, κάτι που το ΠΑΣΟΚ, από ό,τι διαπιστώνουμε όλοι, ξέρει να το αναγιγνώσει σωστά, ξέρει να το μετράει σωστά και ξέρει να παίρνει τις μεγάλες αποφάσεις και να προχωράει μπροστά, όπως ακριβώς έγινε με τον Γιώργο Παπανδρέου, δηλαδή την αλλαγή, τη μεγάλη πολιτική απόφαση, την θαραλέα πολιτική απόφαση που διδάσκει πολλά του Κώστα του Σημίτη, για να μπορέσει να γυρίσει σελίδα, να φύγει και να ανοίξει το δρόμο για τον Γιώργο τον Παπανδρέου, αλλά και η απόφαση του Γιώργου του Παπανδρέου σε μια δεδομένη στιγμή καθόλου ευχάριστη για το ΠΑΣΟΚ, αυτή με την τροπολογία πάχτα, να τολμήσει να κάνει αυτό που έκανε παρόλο που ήταν σκληρό. Με προλάβατε και μου δώσετε την πολύ καλή αφορμή, κυρία Μανολιά, για να δούμε λιγάκι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά της φυσιογνωμίας των δύο ηγετών του ΠΑΣΟΚ. Στην Ισκυτάλη, τυπικά τουλάχιστον, η Ισκυτάλη της αλλαγής θυσίας δεν έχει ακόμη ολοκληρωθεί. Είμαστε σύν το χρόνο. Ωστόσο, θα ήθελα, επειδή είστε από τα μέλη του ΠΑΣΟΚ, από τα λίγα μέλη του ΠΑΣΟΚ που είχαν δυνατότητα να συνεργαστούν στενά και με τον Κώστα Σημίτη και να δουν τον Γιώργο Παπανδρέου, να μου επισημάνετε 2-3 στοιχεία της προσωπικότητας του καθενός. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε φυσικά, και αν θα θέλετε κι εσείς, αυτό το οποίο ευαγγελίζονται και οι δύο, την ευρωπαϊκή δηλαδή διάσταση και φυσιογνωμία της χώρας, την οποία με εγκάρσεις τομές προχώρησε ο Κώστας, έκανε το μέσο Κώστας Σημίτης και προχωρά ο Γιώργος Παπανδρέου, και θα έχουμε και ένα βίντεο πάνω σε αυτό. Θέλετε να μας δώσετε 2-3 στοιχεία για τις φυσιογνωμίες των δύο? Είναι πάρα πολύ ευχάριστο και τιμητικό για κάποιον που ασχολείται με την πολιτική να έχει γευτεί από κοντά δύο μεγάλους ηγέτες με διαφορετικό τρόπο.
Όπως και να το κάνουμε, όταν έχεις τρεις θητείες στην Κεντρική Επιτροπή, ως μέλος Κεντρικής Επιτροπής, άρα λοιπόν με την ευκαιρία αυτή είσαι κοντά στον πρόεδρο του κόμματος, τον Κώστα Τσιμίτη, όταν έχεις διατελέσει 2 χρόνια Γενική Γραμματέας σε Υπουργείο και όπως και να το κάνουμε, αυτή σου η θέση και αυτός ο ρόλος σε φέρνει κοντά στον Πρωθυπουργό, αλλά και από την άλλη μεριά σε φέρνει κοντά, ας τελειώσω μάλλον με τον Κώστα Τσιμίτη πρώτα, σε φέρνει λοιπόν κοντά με τον Πρωθυπουργό, τον Κώστα Τσιμίτη, είναι πάρα πολύ φυσικό να έχεις δει από κοντά και να έχεις εκτιμήσει ορισμένα πράγματα, ορισμένα χαρακτηριστικά που αυτός ο πολιτικός, ο μεγάλος κατά τη γνώμη μου πολιτικός, έχει. Ο Κώστας Τσιμίτης και τώρα, αλλά πολύ περισσότερο πιστεύω αργότερα, η πολιτική ιστορία θα τον βάλει πάρα πολύ ψηλά. Ο Κώστας Τσιμίτης είναι ένας πολιτικός που πρώτα-πρώτα έχει βάλει πάνω από οτιδήποτε άλλο τα πιστεύω του για την ισχυρή Ελλάδα. Έχει προτάξει την Ελλάδα γύρισμα σελίδας, Ελλάδα με φωνή, Ελλάδα ισότιμο μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δημιουργεί όλων εκείνων των προϋποθέσεων και με τρόπο που πολλές φορές, χωρίς να μετράει το πολιτικό κόστος, το έκανε, όλων εκείνων των προϋποθέσεων για να μπορέσουν να δημιουργηθούν οι βάσεις, οι υποδομές, είτε υλικά την εννοούμε αυτή τη λέξη, είτε θεσμικά την εννοούμε αυτή τη λέξη, όλες εκείνες οι υποδομές που στα αλήθεια η Ελλάδα με διαφορετικές προϋποθέσεις να προχωρήσει στην ευημερία και την πρόοδό της. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν σοβαρός, μετρημένος, αλλά κυρίως κατάφερνε να εμπνεύσει τη σιγουριά στον απλό πολίτη. Ένας άνθρωπος δηλαδή που ήξερε ότι ο πολίτης, παρόλο που δεν ήταν ο γλυκός, ο προσιτός, ναι, είχε τα χαρακτηριστικά του τεχνοκράτη. Με μια ικανότητα να πλησιάζει τον πολίτη. Όμως ο πολίτης ήξερε ότι απέναντί του είχε έναν άνθρωπο που δεν θα τον πρόδιδε. Έναν άνθρωπο που μπορούσε να το έχει εμπιστοσύνη. Έναν άνθρωπο που τον σεβότανε. Έναν άνθρωπο που πίστευε σε αυτόν ότι πραγματικά δεν θα τον ξεγελάσει. Και αυτό το απέδειξε μέχρι και την τελευταία του απόφαση που πήρε ο Κώστας Τσιμίτης. Εγώ νομίζω ότι ήταν μια απόφαση φοβερά γενναία, φοβερά απόφαση που βλέπει μπροστά, από έναν άνθρωπο που βλέπει μπροστά και που για άλλη μια φορά αποδεικνύει ότι δεν τον ενδιαφέρει ο εαυτός του, δεν τον ενδιαφέρει η θέση του για να την κρατήσει. Γιώργος Παπανδρέου τώρα κρατάει κάποια χαρακτηριστικά, κύριε Μανολιά, από αυτά του Κώστα Τσιμίτη. Εντελώς διαφορετικές προσωπικότητες, διαφορετικές πολιτικές διαδρομές, διαφορετική ιστορία. Ποια είναι εκείνα τα σημαντικά όμως ποιοτικά χαρακτηριστικά που συναντάμε και στον Γιώργο Παπανδρέου? Ο Γιώργος Παπανδρέου είναι πολύ πιο ζεστός, πολύ πιο κοντά στον άνθρωπο. Ο Γιώργος Παπανδρέου είναι αυτός που, αν θέλετε, σχηματοποιημένα, δηλαδή ξεκάθαρα, εκφράζοντάς το, τονίζει διόλων των τόνων ότι δεν διανοείται ότι είναι δυνατόν να επιτευχθεί εν τέλει η ανάπτυξη και η πρόοδος, όπως την εννοούμε, αν τυχόν ο πολίτης δεν κατορθώσουμε να τον κάνουμε να νιώσει δυνατός, γεμάτος αυτοπεποίθηση, να είναι ένας πολίτης ενημερωμένος, πληροφορημένος, άρα πολίτης ενεργός, συμμέτοχος, και αυτό βγαίνει μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία, μέσα από μια συγκεκριμένη μεθοδολογία. Δεν βγαίνει μόνο με ευχές. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο ο Γιώργος Παπανδρέου το προτάσει και το γευτήκαμε εμείς πάρα πολύ καλά, και εγώ προσωπικά, όταν εκείνο το λίγο διάστημα που ήμουνα βουλευτής, μας μάζευε 12 άτομα, 15 άτομα και κάναμε συναντήσεις ανοιχτής κουβέντας, θα έλεγα. Γεύμα εργασίας, ανοιχτή κουβέντα πίνοντας καφέ, όπου μπορούσαμε να ρίξουμε στο τραπέζι απόψεις, να κάνουμε προσεγγίσεις, ακούγαμε τις δικές του τις απόψεις, που εμπολείς πολλές φορές ήτανε απήχανε λίγο από άλλων, από αυτά τα οποία αποτελούσαν την κοινή γραμμή.
είχε δικιά του άποψη σε μερικά ζητήματα. Αυτή την άποψη την κάνει σημαία αυτή τη στιγμή. Και από ό,τι φαίνεται, αυτή η άποψη εκφράζει και πάρα πολλούς άλλους για να μπορέσει να παθιάσει, από ό,τι φαίνεται, και να του δείξουν εμπιστοσύνη όλοι αυτοί. Πάντως, νομίζω, κυρία Μανώλη, θα ήθελα και την άποψή σας πάνω σε αυτό, ότι τόσο ο Κώστας Σιμίτης, όσο και ο Γιώργος Παπανδρέου, είναι πολιτικοί οι οποίοι δεν δέχονται, ή τουλάχιστον δεν φαίνεται να αποτελεί αυτό η επικοινωνιακή τους τακτική ή πραγματικά στρατηγική πολιτική η δημιουργία, αν θέλετε, ενός λόμπι, ενός μιας ομάδας δηλαδή ανθρώπων που θα τους πλαισιώνουν. Δεν έχουν ανάγκη, ούτε και επιθυμούν να είναι δίπλα τους οι αυλοκόλακες. Δεν μπορείς εύκολα να πεις ότι αυτός είναι ο άνθρωπος του Κώστα Σιμίτη ή αυτός είναι άνθρωπος του Γιώργου Παπανδρέου. Πολύ χαίρομαι πάντως για την επισήμανση που μου κάνετε, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να πει κανείς. Ομολογώ ότι μερικές φορές ίσως βασικά ζητήματα θα ξέχναγε. Δεν θα το έβγαινα να τα πει. Ναι, εκείνο το χαρακτηριστικό που νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να ξεχάσει κανείς να πει για τον Γιώργο Παπανδρέου είναι το ότι δεν ήταν ποτέ ο άνθρωπος των μηχανισμών. Δεν ήταν ποτέ ο άνθρωπος της αυλής. Δεν ήταν ο άνθρωπος που μετράει από την άλλη μεριά το πολιτικό κόστος. Είναι μερικά βασικά χαρακτηριστικά του Γιώργου Παπανδρέου, ενός ανθρώπου που από την άλλη μεριά πατάει στιβαρά τα πόδια του κάτω. Όσο και αν τον βλέπουμε γλυκό και συναισθηματικό, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι πάρα πολύ μετρημένος, ότι έχει μια φοβερή αποφασιστικότητα, έχει μια πολύ ξεκάθαρη ματιά με την οποία βλέπει κάποια πράγματα. Αλλιώς δεν θα είχε τόσο μεγάλες διπλωματικές επιτυχίες ανά την Ιφίλιο σε πάρα πολύ σημαντικά θέματα, όπως είναι η επίλυση των κρίσιμων εθνικών θεμάτων, όπως είναι η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όπως είναι ο τρόπος με τον οποίο χειρίστηκε όταν προέδρευε στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Ελλάδος Υπουργός Εξωτερικών, το μεγάλο θέμα του Ιράκ και το πώς κατάφερε να πετύχει να υπάρχει μια συνοχή στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτό το μεγάλο ζήτημα, το οποίο θα μπορούσε να τορπιλήσει την ενότητα των ευρωπαϊκών χωρών. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες βέβαια για όλα αυτά τα ζητήματα. Επανέρχομαι όμως στο αρχικό μου, στην αρχική επισήμανση και στο αρχικό ερώτημα. Θα μπορούσαμε τελικά, κύριε Μανολιά, να πούμε ότι κάποιοι πολιτικοί ανά την Ελλάδα διάσπαρτα είναι και άνθρωποι του συγκεκριμένου επικείμενου Προέδρου του ΠΑΣΟΚ? Επειδή από φτιαξιά μου, από χαρακτήρα μου, και είναι κάτι που δεν το λέει κανείς με λόγια, νομίζω ότι περισσότερο το δείχνει με τις πράξεις του. Γι' αυτό και τολμάω και το λέω. Είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι για να είσαι κάποιου, που δεν θα μου άρεσε αυτή η έκφραση, αλλά επειδή το χρησιμοποίησατε, ένας μόνο τρόπος δικαιολογείται για να το λες. Αν τυχόν οι αξίες σου, οι αρχές σου, η οπτική σου, η στάση σου, η πράξη σου, η πολιτική σου ταιριάζουν με αυτού του ανθρώπου, τότε ίσως μπορείς να πεις ότι εσύ ανήκεις στην ομάδα ανθρώπων που έχουν τις ίδιες οπτικές, αξίες, αρχές, και πραγματικά υπάρχουν στην Ελλάδα άνθρωποι, πολιτικοί, πολίτες, πολιτικοί, οι οποίοι εμφορούνται από τις αξίες και τις αρχές, βλέπουν τα πράγματα με τον ίδιο τρόπο που τα βλέπει ο Γιώργος Παπανδρέου, και τότε μπορεί κανείς να πει ότι ναι, είναι κοντά σε αυτό που οραματίζεται, ή πιο κοντά από κάποιος άλλος σε αυτό που οραματίζεται και σε αυτό που είναι ο Γιώργος Παπανδρέου. Εγώ ένα πράγμα πραγματικά που χαίρομαι είναι που έφτασε η στιγμή που, ακριβώς γιατί ένας πολιτικός ύψωσε σημαία και μερικά πράγματα που ήταν στην αφάνεια ή στο περιθώριο, που μπορεί να τα λέγαμε, αλλά δεν είχαν πάρει τη διάσταση τη μεγάλη, αυτή που έπρεπε να πάρουν, όπως η έννοια συμμετοχή, όπως η έννοια του τι σημαίνει πολιτικός λόγος, πώς τον εννοούμε τον πολιτικό λόγο, όπως η έννοια ένας άλλος πολιτικός πολιτισμός, όπως η έννοια ενεργός πολίτης, έρχονται όχι πια σαν αφηρημένες έννοιες και σαν ευχολόγια, αλλά σαν δυναμικές μιας πολιτικής που ξέρει να τις βάζει στο επίπεδο που είναι. Είναι κάτι το οποίο με εκφράζει, είναι κάτι που το είχα κάνει σημαία μου και οδηγό μου όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι με την πολιτική, είναι κάτι για το οποίο κάποιοι ίσα ίσα προσπαθούσαν να το απαξιώσουν ή να αναφερθούν σε τέτοια χαρακτηριστικά, να αναφερθούν με έναν τρόπο ηρωνικό και απαξιωτικό, και χαίρομαι που φτάνει η στιγμή να δείξει κανείς αυτό
το οποίο στην πραγματικότητα εγώ πίστευα και πιστεύω ότι ήταν το πραγματικό ζητούμενο του πολίτη. Γιατί εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι το πραγματικό ζητούμενο του πολίτη. Αυτό θέλει ο πολίτης από τον πολιτικό. Αν με επιτρέπετε όμως και με την ευρωπαϊκή του διάσταση, όχι πολύ μακριά από την ενιαία πλέον Ευρώπη, με ό,τι και αυτό σημαίνει. Νομίζω ότι σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, μπορούμε να δούμε το πρώτο βίντεο για απόψε, όπου περιγράφει περίπου 5 χρόνια πριν, τι σήμαινε για την Χρύσα Μανολιά ευρωπαϊκή διάσταση. Ένα ταξίδι λοιπόν στις Βρυξέλλες. Είχα την χαρά και την τιμή να συμμετέχω σε αυτή την αποστολή. Πάμε να δούμε ένα βίντεο από τότε, γυρνώντας λοιπόν τα χρόνια πίσω, και ερχόμαστε να το σχολιάσουμε στο στούντιο. Συναντήσεις, επαφές και συζητήσεις με ευρωβουλευτές και αρμόδιους γενικών ευδιευθύνσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις πολιτικές της Ένωσης σε σχέση με την γυναική επιχειρηματικότητα, την περιφερειακή ανάπτυξη, τις ίσες ευκαιρίες, τον πολιτισμό καθώς και προγράμματα που μπορούν να αξιοποιηθούν προς αυτές τις κατευθύνσεις, είχε μια ομάδα 10 γυναικών, οι περισσότερες εκλεγμένες στους Δήμους της Ροδόπης στις Βρυξέλλες πριν 10 περίπου μέρες. Πρόκειται για την Χρύσα Μανολιά από το Δήμο Κομωτινής, τη Μαρία Σισχάκη από το Δήμο Σαπών, την Ελένη Κατσικούδη από το Δήμο Αιγύρου, την Καλλιόπη Χάιδα από το Δήμο Νέο Σιδηροχωρίου, τη Σταυρούλα Παπαβασιλείου από το Δήμο Μαρόνια, τη Χαρίκλια Κιωσέ από τον Δήμο Ιάσμου, την Αθανασία Δουλγέρη από το Δήμο Σώστη, την Ελκούρ Χαλίλ Χαλίλ από το Δήμο Φιλίρας, την Γιουνούλου Ζεΐρα από το Δήμο Αριανών και την Τζαχιδέ Χασική από την κοινότητα του Κέχρου. Όπως τουλάχιστον τονίστηκε σε αυτές τις συναντήσεις από ευρωβουλευτές, ο αγώνας που δίδουμε αφορά διαφορετικές αξίες, μιας και οι γυναίκες δίνουν προτεραιότητα στις αξίες της ζωής. Αυτό δήλωσε η ευρωβουλευτής Σάνα Καραμάνου, υπογραμμίζοντας παράλληλα ότι δεν μπορεί η πολιτική εξουσία να ανδροκρατείται και ότι θα πρέπει να γίνει δουλειά σε βάθος, στη βάση, με τις ίδιες τις γυναίκες, οι οποίες καλό είναι να εμφανίζονται διεκδικητικές και όχι μετριοπαθείς. Πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Είμαι ευτυχής που είχα την ευκαιρία αυτή τη βδομάδα να γνωρίσω 15 δυναμικές γυναίκες από τη Ροδόπη που είναι εδώ στις Βρυξέλλες, προσκεκλημένες της σοσιαλιστικής ομάδας, συγκεκριμένα της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είναι γνωστό ότι 15 γυναίκες έχουν επικεφαλίσει τη Χρύσα τη Μανολιά, την πρώην Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης, και έλαβαν μέρος σε ένα πολύ σημαντικό συνέδριο που πραγματοποιήθηκε με πρωτοβουλία της Σοσιαλιστικής Ομάδας και που αποσκοπεί στο να προωθήσει τα θέματα που αφορούν την ισότητα των δύο φύλων, τα δικαιώματα δηλαδή των γυναικών, εν όψη και του εορτασμού των 50 χρόνων από τη διακήρυξη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του ΟΗΕ. Νομίζω ότι θα πρέπει στην Ελλάδα να ενώσουμε τις δυνάμεις μας οι γυναίκες, προκειμένου να ανατραπεί μια κατάσταση που κατά την προσωπική μου άποψη είναι μειωτική και προσβλητική για τις γυναίκες. Να συνέβαιναν τότε, κυρίες και κύριοι, ενέτη νομίζω 1998, ήταν βέβαια ένας κρύος μήνας, ήταν Δεκέμβρης, είχαμε πάει εκεί στην αποστολή με τις γυναίκες. Εκείνο το βράδυ που η Άννα η Καραμάνου έκανε τις δηλώσεις και την ονομαστική της εορτή, έτσι, θυμάμαι χαρακτηριστικά για το χώρο που μας είχε μεταφέρει η κυρία Μανολιά. Ποιο είναι όμως το ζητούμενο? Ότι την ευρωπαϊκή διάσταση κάποιων πραγμάτων την είχατε ανακαλύψει ήδη από τότε. Είχα την δυνατότητα να δω τις συνομιλίες σας με τον κύριο Κατηφόρη, με τον κύριο Βιερινό, με την κυρία Κοκόλα και πολλούς άλλους αξιόλογους, με την Μαριλένα, την Ξένο Γιανακοπούλου, που είναι από τα αξιόλογα στελέχη του ΠΑΣΟΚ πλέον. Έπειτα ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα αυτό το βίντεο που είδαμε. ΠΑΣΟΚ λοιπόν και η Ευρωπαϊκή Ένωση προχωρούν παράλληλα, κυρία Μανολιά. Θα μου επιτρέψετε πρώτα να κάνω ένα μικρό σχόλιο, γιατί καταφέρατε και με συγκινήσατε. Μ' αρέσει πάρα πολύ κάθε φορά που μπορούμε να γυρνάμε πίσω και να βρίσκουμε κομμάτια της ιστορίας μας, της ζωής μας, που είναι δυνατά, σφραγισμένα με τα πιστεύω μας. Και εκεί μέσα, σε αυτό το βίντεο, κρύβονται πολλά πιστεύω. Γιατί το θέμα δεν είναι αυτό το οποίο αναφέρατε να αποτελούσε μόνο δικιά μου εμπειρία. Ένα από τα ζητούμενά μου πάντα ήταν να μοιράζομαι αυτές τις σημαντικές εμπειρίες και μαζί με άλλους συμπολίτες μου και πολύ περισσότερο μαζί και με άλλες συμπολίτησές μου. Γι' αυτό λοιπόν θεώρησα πάρα πολύ σημαντικό
το να βρεθούμε και να δεχτούμε μηνύματα, γιατί δεχτήκαμε αρκετά μηνύματα, και όπως ακριβώς το θυμόσαστε εσείς και όπως με αγάπη το θυμάμαι και εγώ, πολλές φορές κάνοντας κουβέντα με τις άλλες που συμμετείχαν, τις συμπολίτησές μας, χριστιανές και μουσουλμάνες, σε εκείνη εκεί την επίσκεψή μας στην Ευρωπαϊκή, στις Βρυξέλλες, πολλές φορές συζητάμε πόσο εκείνα τα ερεθίσματα που δεχτήκαμε ήταν ερεθίσματα που τα μετατρέψαμε σε κινήσεις, σε δημιουργίες, ίσως απλές μερικές φορές, ίσως αθόρυβες μερικές φορές, ίσως πιο έντονες και σχηματοποιημένες κάποιες άλλες φορές, αλλά σίγουρα αφήσαν τα θετικά του σημάδια. Ναι, Πασόκ και Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ κυρία Θεολόγη πιστεύω ότι και μόνο η ελληνική προεδρία έδειξε χαρακτηριστικά το πόσο το ΠΑΣΟΚ, το πόσο ο Πρωθυπουργός ο Κώστας Σιμίτης, το πόσο ο Υπουργός Εξωτερικών και αυριανός αρχηγός του ΠΑΣΟΚ, ο Γιώργος Παπανδρέου, εμφορούνται από αυτή την ιδέα μιας ενωμένης Ευρώπης που καθόλου δεν πρέπει να μείνει σε επίπεδο μιας οικονομικής ένωσης, αλλά πόσο θα πρέπει να το προχωρήσουμε στο πολιτικό και το κοινωνικό επίπεδο, πόσο θα πρέπει να εμβαθύνουμε αυτήν εδώ τη σχέση των χωρών, πόσο θα πρέπει, πόσο πιστεύει το ΠΑΣΟΚ ότι παρόλες τις δυσκολίες η διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να γίνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο και επομένως αυτό να αντανακλάται και μέσα στο Σύνταγμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι στοιχήματα στα οποία το ΠΑΣΟΚ έδωσε εξετάσεις, πέτυχε στο βαθμό που μπόρεσε μέσα από την ελληνική προεδρία και καταχειροκροτήθηκε και αναγνωρίστηκε αυτό από όλο τον κόσμο, και τώρα είμαστε μπροστά σε μια καινούρια τετραετία που όταν με το καλό το ΠΑΣΟΚ θα ξαναείνε κυβέρνηση, τότε θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε αυτή τη δυναμική μας και τα πιστεύω μας σε σχέση με την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάνοντας πάντως, κυρία Μανολιά, μια υπαγωγή, αν θέλετε, όλων αυτών των οποίων και εσείς καταθέσετε αυτή τη στιγμή με την τωρινή πραγματικότητα και αν θέλετε με την δράση των υποψηφίων ή των βουλευτών του ΠΑΣΟΚ, το ερώτημα το οποίο αμέσως γεννάται είναι αν και κατά πόσον πολλοί από τους συνυποψηφίους σας ανά την Ελλάδα βρίσκονται κοντά σε αυτές τις ιδέες. Πόσο τελικά ο υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας, οποιοδήποτε κόμματος, βλέπει, είναι κοντά σε αυτή την ευρωπαϊκή διάσταση, ανάλογα βέβαια και με τα ερεθίσματα που έχει, ουσιαστικά η επικοινωνία του περιορίζεται μόνο στα τοπικά δρόμενα, το πολύ πολύ, ας πούμε, έχει κάνει και ένα βήμα μέχρι και τους υπολείπους νομούς της περιφέρειάς του. Μην μου απαντήσετε τώρα, θα πάμε αμέσως στο διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί έχουμε συμπληρώσει, κυρίες και κύριοι, μισή ώρα εκπομπής. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά με τη Χρύσα Μανολιά για να συζητήσουμε και για πράγματα που έχουν γίνει στον νομό Ροδόπης και για τις δεσμεύσεις που έχει ήδη αναλάβει ο επικείμενος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Η Αδουλγέρης. Επώνυμη επιλογή ανώτερης αξίας. Η επώνυμη ποιότητα δεν αντιγράφει, υπογράφει. Φέμινα. Η νέα κολεξιόν είναι εδώ για τη γυναίκα που θέλει να είναι μοναδική. Φέμινα. Με λαμπερά βραδινά σύνολα για εντυπωσιακές εμφανίσεις και ανάλαφρο casual ντύσιμο για όλες τις ώρες της ημέρας. Με τη σφραγίδα του ξεχωριστού και την ποιότητα του επώνυμου. Φέμινα. Πρώτο κατάστημα, Πολυφήμου 3. Δεύτερο κατάστημα, Παρασίου 3. Κομωτινή. Πούσουμε, νελέ! Τι έγινε, ρε Μίτσο, πάλι σε χάλασε το σαράβαλο. Ορίστε, μας κολλάν τώρα και οι γυναίκες. Καλά! Μίτσο, τι βλέπω, καινούργιο τρακτέρ. Σ' αρέσει, τορπέντο. Άσε με, βρε παιδί μου, βρήκα την υγειά μου. Αυτό δεν είναι τρακτέρ, αυτό είναι τάγκς. Εξακύλινδρο είναι, μπροστινό διαφορικό έχει, καλωριφέρ έχει, μέσα από όλα τα κομφόρια έχει. Αντί χωρίς τορπέντο θα μπαίνουμε εμείς μέσα στην ΙΟΚ. Άντε, έλα να σου πάω μια βόλτα.
Αγρότες καλλιεργητές, αντιμετωπίστε την πρόκληση της Ενωμένης Ευρώπης με τρακτέρ Torbeto. Έτοιμο παράδοτα μεταχειρισμένα τρακτέρ από 50 έως 160 ύπους. Ειδικευμένο συνεργείο επισκευών. Δεχόμαστε παραγγελίες για μηχανήματα επιλογής σας. Γεωργικά μηχανήματα, ανταλλακτικά, λιπαντικά, Αντωνιάδης. Θα μας βρείτε στη νέα μας διεύθυνση Δημητρίου Τσετινέ 3. Τηλέφωνο 25310 30 540, fax 23374, Κομωτινή. Επιστροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι. Συνομιλούμε με την υποψήφια βουλευτή του ΠΑΣΟΚ στη Ροδόπη, την κυρία Χρύσα Μανολιά, η οποία είναι σημερινή προσκεκλημένη της εκπομπής. Λίγο πριν το διαφημιστικό διάλειμμα, κυρία Μανολιά, είχα απευθύνει ένα ερώτημα, το οποίο ξαναθέτω. Σας ρώτησε λοιπόν αν και κατά πόσον τελικά οι πολιτικοί της περιφέρειας, οι υποψήφιοι βουλευτές, βρίσκονται κοντά στην ευρωπαϊκή διάσταση που δίδονται σε πολλά πράγματα, ήδη σε πολλούς τομείς. Αυτή την διάσταση την οποία θέτει ως πρόταγμα το ΠΑΣΟΚ στις μέρες μας. Όπως και να το κάνουμε, ένας πολιτικός θα πρέπει να μπορεί να εντάσει το τοπικό μέσα στο συνολικότερο, τον τόπο του μέσα στην ευρύτερη περιοχή, πώς λειτουργεί ο τόπος του και η δυναμική του μέσα στην ευρύτερη περιοχή. Παραδείγματος χάρη, η περιοχή μας πώς μπορεί να λειτουργεί μέσα στα Βαλκάνια, πώς μπορεί να λειτουργεί μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πώς μπορεί να λειτουργεί μέσα στον κόσμο. Απ' την άλλη μεριά, να μπορεί να βλέπει και να εντάσσει το σήμερα μέσα στο γενικότερο χρονικό πλαίσιο, να μπορεί να βλέπει μακρύτερα, και μόνο αν τυχόν κάνει αυτή την κίνηση μέσα στο χώρο και μέσα στο χρόνο, τότε μπορεί να πει κανείς ότι είναι πολύ πιο ωφέλιμη η πρακτική του, οι στάσεις του, οι αποφάσεις του, η πολιτική του για τον τόπο του και για τους συμπολίτες του. Όπως και να το κάνουμε, ένας πολιτικός πέρα από άλλα, που δεν είναι μόνο αυτό ο πολιτικός, αλλά μια που συζητάμε για το συγκεκριμένο, θα πρέπει να ρίχνει και να ακουμπάει όπου μπορεί να ακουμπήσει, είτε αυτό λέγεται κάποια χώρα, είτε αυτό λέγεται κάποια δυναμική, είτε αυτό λέγεται κάποια καινούργια δεδομένα, να μπορεί να ρίχνει αγκίστρι και να ακουμπάει σε αυτές εδώ τις δυναμικές και να τις γυρνάει ωφέλιμα στον τόπο του. Παράδειγμα θα μπορούσα να φέρω, τώρα που έτσι μου έρχεται στο μυαλό, το πόσο πολύ σημαντικό ήταν όταν είχαμε την συγκεκριμένη σχέση με την πρεσβεία της Κίνας. Αναπτύχθηκε μια τέτοια δυναμική στην περιοχή μας που αύριο θα τη δούμε να μετατρέπεται σε φοβερά ωφέλη για την περιοχή μας. Ωφέλη που θα τα δούμε να γίνονται πράξη όταν κάποιες προϋποθέσεις που πρέπει να έχουμε στην περιοχή μας σε σχέση με την τουριστική ανάπτυξη θα τα έχουμε κάνει πράξη, τότε θα δούμε πόσο μεγάλη δυναμική μπορεί να αναπτυχθεί από μία συγκεκριμένη αμφίδρομη σχέση με κάποια άλλη χώρα. Ή όταν συγκεκριμένες σχέσεις με ανθρώπους οι οποίοι είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση έγιναν γνώστες κάποιων δεδομένων της περιοχής σου και αποτελούν τους καλύτερους πρεσβευτές για θέματα της περιοχής σου, είτε αυτά είναι επιχειρηματικά, είτε αυτά είναι πολιτιστικά, είτε αυτά είναι τουριστικά και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν, εκείνο το οποίο πιστεύω είναι ότι ποτέ δεν μπορεί να πεις ότι είσαι τόσο χρήσιμος όσο πρέπει να είσαι ως πολιτικός, αν τυχόν δεν μπορείς να βλέπεις τον τόπο σου ενταγμένο μέσα σε γενικότερα σύνολα. Φυσικά μου περιγράψετε πολλά από τα χαρακτηριστικά ούτως ή άλλως της παγκοσμιοποίησης, κράτησα το χώρο και το χρόνο. Βέβαια για όλα αυτά όμως και για όλες αυτές τις απαιτήσεις, τις συνθήκες τις οποίες περιγράψετε, υπάρχει ένα σημαντικό προαπαιτούμενο. Τα διαρκή ερεθίσματα και αν θέλετε και η διαρκής επιμόρφωση του υποψηφίου, του βουλευτή, του πολιτικού. Η διαρκής δηλαδή αγωνία να βρίσκεται κοντά στα πράγματα πέρα από τα κέντρα λήψης αποφάσεων. Για να μπορέσει να δώσει, να αποδώσει τα πράγματα στη σωστή τους διάσταση και βέβαια να δώσει και την άλλη πλευρά, έτσι στο χώρο και στο χρόνο όπως και είπατε. Έρχομαι λοιπόν και πάλι στα δικά μας όμως. Θα έχουμε τη δυνατότητα να ξαναμιλήσουμε γι' αυτά. Ο επικείμενος πρόεδρος, υποψήφιος πρόεδρος ΠΑΣΟΚ, ο κ. Παπανδρέου, έκανε σημαντικές ανακοινώσεις.
σημαντικές ανακοινώσεις που αφορούν κάποιους τομείς. Ας πάμε πρώτα στους επιχειρηματίες, αν θέλετε, με κάποιες φορολογικές ελαφρύνσεις, και ας πάμε και στους νέους αγρότες. Θεωρείτε ότι όλα αυτά τα οποία ουσιαστικά, αυτές οι προτάσεις οι οποίες διατύπωσε, αρκούν για να πείσουν? Εγώ νομίζω ότι δεν ολοκληρώθηκαν οι προτάσεις ούτε για τον αγροτικό χώρο, ούτε για τις επιχειρήσεις, για τον επιχειρηματικό κόσμο. Είμαστε σε εκείνη την ώρα ως ΠΑΣΟΚ που έχουμε την ευτυχία να έχουμε ήδη εδώ και καιρό σπάνιο πράγμα για ένα κόμμα στην πολιτική, εδώ και καιρό να έχουμε δουλέψει και να έχουμε καταθέσει μία πρόταση εμπεριστατωμένη, συγκεκριμένη, κοστολογημένη, που αποτελεί τη χάρτα που την ονομάσαμε χάρτα σύγκλησης. Είναι, αγγίζουμε μέσα από τη χάρτα σύγκλησης και καταθέτουμε και εκθέτουμε τον εαυτό μας, εκθέτουμε στον κόσμο το πρόγραμμά μας, τις σκέψεις μας, τις απόψεις μας, πάνω σε όλους τους τομείς της οικονομικής, κοινωνικής, πολιτιστικής ζωής. Εξειδικεύουμε, κοστολογούμε, λέμε από πού θα εφρεθούν τα χρήματα για τις προτάσεις που έχουμε στην υγεία, για τις προτάσεις που έχουμε στον αγροτικό χώρο, για τις προτάσεις που έχουμε στην επιχειρηματικό χώρο κτλ. Και από εκεί και πέρα έχουμε τη δυνατότητα μέσα από ένα διάλογο με τον πολίτη, που και συνέβαινε τους προηγούμενους μήνες, αλλά έρχεται τώρα να προσθεθεί σε αυτό η δυναμική της καινούργιας ηγεσίας του ΠΑΣΟΚ, του Γιώργου Παπανδρέου, που βλέπει με μια άλλη φρεσκάδα και με μια, αν θέλετε, ένα άλλο φίλτρο αυτά τα ίδια πράγματα, διευκολύνοντας τον κόσμο να επικαιροποιήσει τις προτεραιότητές του. Όλα αυτά μέσα από έναν κοινωνικό διάλογο κατά τη διάρκεια της περίοδου αυτής τα συγκεκριμενοποιούμε ως πρόγραμμα και τα δίνουμε στον ελληνικό λαό για την επόμενη τετραετία. Αυτό το θεωρώ, κύριε Θεολόγη, πάρα πολύ σημαντικό. Μίλησα λίγο αναλυτικά, γιατί μας νοιάζει η ουσία. Εκείνο το οποίο έχει ιδιαίτερη σημασία είναι πώς θα μπορέσουμε να είμαστε, ή οφείλουμε, το οφείλει ο κάθε πολιτικός αν θέλετε και το κάθε κόμμα, πώς θα πρέπει να είμαστε όσο γίνεται πιο συγκεκριμένοι, ούτως ώστε να μην έχουμε καμία διάθεση να ξεγελάσουμε τον πολίτη. Τα λέω όλα και δεν λέω τίποτα, όπως παραδείγματος χάρη μέχρι τώρα μας έδειξε πάρα πολλές φορές η Νέα Δημοκρατία, όπως παραδείγματος χάρη χθες, ακούγοντας και διαβάζοντας σήμερα στις εφημερίδες ο Κώστας Καραμαλής σε σχέση παραδείγματος χάρη με τη μειονότητα. Αισθανόμουν ότι ή δεν έχει πάει στην μειονότητα κοντά, ή δεν έχει δει το πώς λειτουργούν σχολεία, το πώς είναι η μειονότητα, δεν έχει ακούσει κάτι. Όταν σε πάρα πολλά από αυτά τα οποία είπε, στην πραγματικότητα ανοιχτές πόρτες προσπαθούσε να ανοίξει. Όταν δηλαδή αυτά είναι δρομολογημένα και ονοματισμένα, βιωμένα αν θέλετε, έρχεται ένας αρχηγός κόμματος για να τα παρουσιάσει ως καινούρια, ως πράγματα τα οποία θα τα κάνει και ούτω καθεξής. Εγώ πιστεύω ότι οφείλουμε να είμαστε συγκεκριμένοι και ειλικρινείς. Ο κόσμος μας βλέπει, ο κόσμος ξέρει. Αυτό το οποίο εμείς θέλουμε και μπορούμε, το καταθέτουμε για να δούμε αν είναι αυτό το ζητούμενο του κόσμου. Αν είναι το ζητούμενο του κόσμου, θα κάνουμε τον αγώνα μας να μας ψηφίσει. Πάντως εμείς, κυρίες και κύριοι, νομίζω ότι είμαστε σε θέση τώρα να δούμε αν και τελικά κάποιες πόρτες, τις οποίες περιέγραψε η κυρία Μανολιά, είναι ήδη ανοιχτές και αφορούν βέβαια την μειονότητα, τον ορεινό όγκο. Πάμε να δούμε ένα βίντεο το οποίο αποτελεί ρεπορτάζ του μηνός, νομίζω, Ιουνίου, όταν η κυρία Μανολιά με την κυρία Καραμάνου βρίσκονται στον ορεινό όγκο. Πάμε να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε για κουβέντα και να δούμε αν η πολιτική τελικά βρίσκεται τη χαμένη της ουσία. Να μαγειρεύουν θαυμάσια φαγητά. Υπάρχουν κάποια σπίτια που μπορούν να διαμορφωθούν κατάλληλα ώστε να βρίσκει κάποιος κατάλημα, ιδιαίτερα για το Σαββατοκύριακο. Εδώ ο νέος πρόεδρος που έχει εκλεγεί
είναι γεμάτος σχέδια και έχει πολύ μεγάλη επιθυμία να αναπτυχθεί εδώ το χωριό. Υπάρχουν επομένως οι προϋποθέσεις και το σπουδαιότερο υπάρχει το ανθρώπινο δυναμικό για να δώσει όθηση στην οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη εδώ του χωριού. Εμένα με ενδιαφέρει κυρίως οι γυναίκες να αποκτήσουν ένα εισόδημα, να έχουν οικονομική αυτοδυναμία, διότι δεν μπορούμε να μιλάμε για δικαιώματα των γυναικών, ούτε μπορούν να βρουν εφαρμογή τα δικαιώματα των γυναικών, εάν οι γυναίκες δεν έχουν δικό τους εισόδημα, εάν δεν έχουν οικονομική αυτοδυναμία. Αυτός είναι ο λόγος που ήρθα εδώ με την κυρία Μανολιά. Με ενδιαφέρει, με πρόεδρος της Επιτροπής Γυναικών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, όπως γνωρίζετε. Εδώ η Θράκη έχει ένα πολύ αξιόλογο γυναικείο δυναμικό. Εδώ η Ροδόπη είναι μια κοινωνία πολυπολιτισμική και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μένα αν μπορούμε να βοηθήσουμε τις γυναίκες ώστε να βρουν τα δικαιώματά τους έκφραση στην καθημερινή τους ζωή και ιδιαίτερα μέσα από την οικονομική τους αυτοδυναμία. Υπάρχει διάθεση και έχουμε ήδη ξεκινήσει και πολύ πιο έντονα αυτή τη στιγμή και με τη βοήθεια και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκφρασμένης μέσα και από τις προσπάθειες της κυρίας Καραμάνου, αλλά και όπως συζητήσαμε παλιότερα με τη Γενική Γραμματεία Ισότητας, με το Κέντρο Ερευνών για Θέματα Ισότητας, μπορούμε να κάνουμε ορισμένες κινήσεις που να βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση. Με αρμόδιες σε προγράμματα από τη Γενική Γραμματεία Ισότητας, είχαμε συνεννοηθεί με τον Πρόεδρο και σε πολύ λίγες μέρες θα ξαναβρεθούν κοντά μας με συγκεκριμένες προτάσεις που βασίζονται σε αυτά που κουβεντιάσαμε προηγουμένως, δηλαδή τα δεδομένα τα οποία υπάρχουν στην περιοχή, οι δυνατότητες που υπάρχουν εδώ. Οι προτάσεις αυτές θα έρχονται να καλύπτουν αυτές τις ανάγκες και έτσι, εντάσσοντάς τα μέσα σε προγράμματα που θεωρώ ότι είναι η καλύτερη ώρα για να γίνει, γιατί αυτή η χρονιά, η επόμενη χρονιά, είναι οι χρονιές οι πιο δυναμικές για να ενταχθούν σε προγράμματα ανάγκες της περιοχής. Θέλουμε, όπως είπε και η κυρία Καραμάνου, μέσα σε αυτή την προσπάθεια να συμμετέχουν και γυναίκες. Γιατί το πρόσθετο εισόδημα αφορά όλη την οικογένεια, δημιουργεί όμως και συναισθηματικά, ψυχολογικά και την αίσθηση ότι η γυναίκα έχει μια οικονομική συμβολή έως και αυτοδυναμία θα έλεγα, κάτι το οποίο δημιουργεί αυτοπεποίθηση, κάτι το οποίο δημιουργεί άλλου είδους δεδομένα για τη δραστηριοποίηση των γυναικών. Είμαστε εδώ για να μπορέσουμε σε πολύ λίγο διάστημα και σαν Περιφερειακή Επιτροπή Ισότητας να περπατήσουμε τέτοια προγράμματα τα οποία σε πολύ λίγο επίσης διάστημα θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα δείξουν τους καρπούς τους. Ήταν αρχές Ιουνίου του προηγουμένου έτους, κυρίες και κύριοι, λίγους μήνες πριν η κυρία Μανολιά και η κυρία Καραμάνου διατύπωναν όλες αυτές τις, τουλάχιστον κατέγραφαν όλες αυτές τις προτάσεις. Όπερ και γίνεται όμως, κυρία Μανολιά, πήραν σάρκα και οστά και πρόσφατα, μία εβδομάδα πριν, λιγότερο από μία εβδομάδα, είχαμε και κάποιες ανακοινώσεις σε λιγότερο χρόνο. Πραγματικά νιώθω την ανάγκη να κάνω δύο σχόλια. Πρώτα-πρώτα θα ήταν παράληψή μου αν τυχόν δεν έλεγα ότι στο πρόσωπο της κυρίας Καραμάνου έχουμε βρει ένα άτομο το πολύ ευαισθητοποιημένο σε σχέση με τα θέματα της περιοχής, σε σχέση με την περιοχή μας και που αυτό ίσως δεν θα είχε τόση πολύ σημασία αν η κυρία Καραμάνου δεν ήταν σε μια θέση ευθύνης σημαντική στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρόεδρος της Επιτροπής για τα ανθρώπινα δικαιώματα και για τα θέματα των γυναικών. Είναι δηλαδή το πρώτο πρόσωπο στην Ευρωπαϊκή Ένωση πάνω στα συγκεκριμένα ζητήματα και ο λόγος της και αν θέλετε η ευαισθητοποίηση που παίρνει από τις επαφές της με την περιοχή μας, αυτή η ευαισθητοποίηση γυρνάει μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης θετικά πάλι σε μας. Το δεύτερο σχόλιο το οποίο θέλω να κάνω είναι πόση μεγάλη χαρά για έναν πολιτικό, για κάθε άνθρωπο βέβαια, αλλά και για έναν πολιτικό και ικανοποίηση αποτελεί το γεγονός να βλέπει τις προσπάθειες που κάνει, που μπορεί να
είναι και, να περνάνε και μέσα από δυσκολίες, να περνάνε μέσα από ένα χρόνο μεγάλο και να οδηγούνται σε αποτέλεσμα. Σε ένα αποτέλεσμα το οποίο έχει να κάνει με βελτίωση προς το καλύτερο μιας κατάστασης που σίγουρα χρειάζεται βελτιωτικές κινήσεις, όπως αυτή στην οποία αναφέρθηκε το βίντεο, δηλαδή ορεινός όγκος, γυναίκες, ανάγκη να βγουν οι γυναίκες από τα σπίτια τους, να ασχοληθούν με επαγγελματικές δραστηριότητες, να αποκτήσουν φωνή, να μπορέσουν να έχουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα, να νιώσουν και με αυτόν τον τρόπο χρήσιμες περισσότερο για τις οικογένειές τους, να τους δοθούν ερεθίσματα και να αισθανθούν περισσότερο γεμάτες και πιο ολοκληρωμένες. Και ένα βήμα προς μια τέτοια κατεύθυνση είναι η υλοποίηση αυτών των προγραμμάτων που πράγματι μετά από αγώνα ήδη έχουν γίνει πράξη. Διαστόματος της Γενικής Γραμματέως Ισότητας πριν από λίγες μέρες ανακοινώθηκαν 4 τέτοια προγράμματα στην περιοχή μας, που είναι η αρχή κάποιων σε δεύτερη φάση άλλων προγραμμάτων πιο εξειδικευμένων, όπου 80 γυναίκες από την περιοχή μας, από ομάδες γυναικών που βρίσκονται σε μια περισσότερο μειονεκτική θέση, θα έχουν τη δυνατότητα να γευτούν αυτά τα οποία αναφέραμε προηγουμένως. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, κυρία Θεολόγη, να βλέπεις ότι γίνονται βήματα στην κατεύθυνση της βελτίωσης των όρων ζωής, της κοινωνικής καταξίωσης κάποιων ομάδων που χρειάζονται τη βοήθειά μας. Πάντως, κυρία Μανολιάρ, μου επιτρέπετε, αυτή τη στιγμή συνομιλούμε μαζί και είδαμε και το βίντεο, αναφερόμαστε στην μειονότητα και στις γυναίκες της μειονότητας. Θες είχα την δυνατότητα και μέσα από το ρεπορτάζ κοντά σας να βρεθώ σε μία άλλη κατηγορία ανθρώπων και μιλούμε για τους νεοπρόσφυγες, για τους παλινοστούντες και κάποια προβλήματα που αντιμετωπίζουν μέσα στην Κομωτινή. Ένας βουλευτής της Ροδόπης, ένας υποψήφιος βουλευτής της Ροδόπης, έχει επιφορτιστεί και αν θέλετε, με μεγαλύτερα βάρη από οποιοδήποτε άλλο βουλευτή της Ελλάδας, καθώς έχει πάντοτε ως δεδομένα για να μπορέσει να λειτουργήσει δύο βαρύδια, θα μπορούσαμε να χαρακτήσουμε βαρύδια, από τη μία την μειονότητα, από την άλλη τους νεοπρόσφυγες. Θέλω να πω δηλαδή αυτό το πολυπολιτισμικό μοσαϊκό που απαιτεί τελικά περισσότερη προσοχή. Πρώτα-πρώτα... Είναι προσεγγίσιμο. Δεν θα ήθελα με τίποτα να θεωρήσουμε βαρύδια δύο καταπληκτικές ομάδες του πληθυσμού μας, τη μειονότητα και τους παλινοστούντες, που παρόλο το ότι πράγματι μπορεί για το δικό του λόγο καθένας να έχει, η κάθε μια ομάδα να έχει τα δικά της προβλήματα, έχει όμως και τη δικιά της δυναμική και αποτελεί αυτό το καταπληκτικό παζλ της περιοχής μας, αποτελεί εν τέλει ένα θετικό χαρακτηριστικό και αν θέλετε από μας εξαρτάται πόσο πολύ αναπτυξιακά θα το λειτουργήσουμε σαν ένα θετικό στοιχείο αυτό το πολυπολιτισμικό πρόσωπο της περιοχής μας. Οφείλουμε σε σχέση με τα προβλήματα που έχουν αυτές οι δύο ομάδες να λειτουργήσουμε με ένα τέτοιο τρόπο που όσο γίνεται γρηγορότερα να άρουμε υπαρκτά προβλήματα και έχουμε χρέος όλοι μας, όσοι ασχολούμαστε με την πολιτική ακόμη περισσότερο, να βοηθήσουμε σε μια τέτοια κατεύθυνση. Εγώ, κυρία Θεολόγη, από τότε που εκλέχτηκα την προηγούμενη φορά βουλευτής και σε πολύ λίγο διάστημα έχασα την έδρα μου, αισθάνθηκα ένα τεράστιο χρέος απέναντι στους συμπολίτες μου που με τίμησαν με την ψήφο τους και που βρέθηκαν στην πολύ δυσάρεστη κατάσταση να νιώσουν να αλλοιώνεται η λαϊκή τους ετιμιγορία, να νιώσουν να ακυρώνεται η τόσο έντονα και δημοκρατικά εκφρασμένη πολιτική τους βούληση και να χάνουν τον αυτόν που ήθελαν να τους εκπροσωπεί στη Βουλή. Γι' αυτό, από αυτό το χρέος κινούμενοι, ένιωσα την ανάγκη να μείνω παρούσα όλα αυτά τα χρόνια και να λειτουργήσω στο μέτρο των δυνατοτήτων μου, έτσι όπως θα όφιλε ένας πολιτικός και ένας βουλευτής να το κάνει. Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι συμπτωματικό το ότι ακόμα, μάλλον δεν θα το πω έτσι, θα πω ότι όλα αυτά τα χρόνια ασχολήθηκα ακριβώς με μικρά και με μεγάλα θέματα των συμπολιτών μου.
είτε αφορούσαν μεμονωμένα πρόσωπα, είτε αφορούσαν ομάδες ανθρώπων, είτε αφορούσαν την περιοχή μου ολόκληρη. Μεγάλα θέματα που μπορούσα και εγώ να βάζω ένα λιθαράκι στην κατεύθυνση επίλυσής τους. Το θέμα είναι ότι αυτά δεν μπορεί να τα κόψει και με το μαχαίρι. Δηλαδή, επειδή είναι προεκλογική περίοδος, δεν μπορεί όταν σου γίνεται γνωστό ένα πρόβλημα να πεις ότι εγώ τώρα έχω προεκλογική περίοδο, δεν ασχολούμαι, δεν με νοιάζει αν υπάρχει προθεσμία που τελειώνει η δυνατότητα παρέμβασης για το πρόβλημα αυτό, εγώ έχω προεκλογική περίοδος και σταματάω. Έτσι λοιπόν, θα αισθάνομαι ότι η προεκλογική περίοδος θα είναι και πιο δύσκολη ακόμα, γιατί εκτός από το ότι είσαι φορτωμένος με τους κανόνες μιας προεκλογικής περίοδου, που έχει τους δικούς της κανόνες η προεκλογική περίοδος, θα πρέπει να πας με ένα συγκεκριμένο τρόπο παντού, να κάνεις συγκεκριμένες κινήσεις, να αντιμετωπίσεις με ένα συγκεκριμένο τρόπο αυτόν τον μήνα. Απ' την άλλη μεριά, οι πολίτες συνεχίζουν να ζουν, οι πολίτες συνεχίζουν να έχουν τα θέματα τους που τους ενδιαφέρουν, τα προβλήματά τους, και εσύ οφείλεις να είσαι όσο είναι δυνατόν κοντά τους, ξεχνώντας εκείνη τη στιγμούλα ότι είσαι υποψήφιος που πρέπει να τρέχεις, και θυμούμενοι ότι είσαι ένας πολιτικός που οφείλει να είναι πάντα κοντά στο πρόβλημα των συμπολιτών του. Πάντως, κυρία Μανολιά, μου περιγράψετε ούτως ή άλλως και μου δώσετε μια πολύ καλή αφορμή αυτόν τον προεκλογικό μήνα, αυτή την έντονη προεκλογική παρουσία, την έντονη προεκλογική περίοδο. Το ερώτημα το οποίο τίθεται είναι αν αυτή η περίοδος, αυτές τις τετραετίες, έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με την προηγούμενη τετραετία. Δηλαδή, ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτής της προεκλογικής περίοδου? Από ό,τι βλέπουμε, και αν μου επιτρέπετε, ο αγώνας δίδεται μέσα από τα τηλεοπτικά παράθυρα. Αυτή είναι μια γραμμή, αν μου επιτρέπετε, που τουλάχιστον ακολουθείτε σε ένα πανελλήνιο επίπεδο. Είδαμε και με τα πρόσφατα γεγονότα της τροπολογίας Πάχτα, ότι όλοι οι βουλευτές ρίθηκαν εκεί λοιπόν να περάσουν μέσα από αυτό, μέσα από τα τηλεοπτικά παράθυρα, να περάσουν, αν θέλετε, και προεκλογικές προτάσεις, γραμμές, τα προγράμματα των κομμάτων τους. Έτσι προχωρούμε. Τώρα, αν εννοείτε ότι παλιά θυμόμασταν την προεκλογική περίοδο πιο κραυγαλαία, με τον υποψήφιο κοντά, αν θέλετε, στους ανθρώπους οι οποίοι θα ρίξουν την επόμενη μέρα τριψήφο τους στην κάλπη, κοντά στα προβλήματα των πολιτών, από καφενείο σε καφενείο, από οικισμό σε οικισμό, όλα αυτά έχουν παρέλθει. Τι είναι αυτά που λέτε? Ίσα-ίσα, εγώ νομίζω ότι περισσότερο θα κυριαρχήσει η επαφή με τον πολίτη, και όπως και οφείλουμε, εγώ τουλάχιστον αυτό πιστεύω, και λιγότερο θα κυριαρχήσουν τα... Από εδώ και πέρα, δεν άρχισε ακόμη προεκλογική περίοδος κανονικά. Από τη στιγμή που θα αρχίσει η προεκλογική περίοδος, με βάση και τον καινούριο νόμο, οι τηλεοπτικές εμφανίσεις είναι περιορισμένες. Εκείνη η φοβερή χαρτούρα που υπήρχε προηγουμένως, αφίσεις κτλ. Είναι μειωμένα. Υπάρχουν συγκεκριμένες δεσμεύσεις στους υποψήφιους, και αν θέλετε να σας πω τη γνώμη μου, εγώ λίγο ανασένω. Γιατί θυμάμαι ότι όσοι είχαν, όποιοι υποψήφοι είχαν πολλά χρήματα, ξόδευαν υπέρογκα ποσά, γιατί κανένας δεν τους δέσμευε να μην το κάνουν, εφόσον επιτρέπονταν να το κάνουν. Ξόδευαν λοιπόν υπέρογκα ποσά, και αυτό, όπως και να το κάνουμε, δημιουργεί μία ανισότητα, μία άνηση μεταχείριση μεταξύ των υποψηφίων. Δηλαδή, ένας ο οποίος δεν έχει χρήματα θα πρέπει να νιώθει ότι είναι ένα σκαλοπάτι πιο κάτω, θα έλεγα, ότι δεν μπορεί να παλέψει επί ίσης όρης με εκείνον ο οποίος αφιδώς μπορεί να ξοδεύει. Θεωρώ λοιπόν ότι τουλάχιστον το μέτρο αυτό, το οποίο έχει τα μέτρα αυτά, τα οποία στόχο έχουν να περιορίσουν τη δυνατότητα, να περιορίσουν τις δαπάνες, στο μέτρο που αυτό επιτευχθεί και δεν καταστρατηγηθεί, το θεωρώ ιδιαίτερα σημαντικό, διότι δίνει μια δυνατότητα να νιώσουν πιο ανασασμένοι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν οικονομικές δυνατότητες, και το έχω βιωμένο στο πετσί μου αυτό, διότι όπως και να το κάνουμε, είμαι από τους ανθρώπους που ούτε είχα, πόσο μάλλον τώρα περισσότερο, μετά από μια τετραετία που αναγκάστηκα το πολιτικό μου γραφείο να το κρατάω ιδίης εξόδης, θα έλεγα, έχοντας πάρει την σύνταξή μου και το εφάπαξ μου μόνο και μόνο για να μπορέσω να κρατήσω το πολιτικό μου γραφείο,
Πόσο λοιπόν αυτή τη στιγμή για μένα είναι δύσκολο ένας προεκλογικός αγώνας που θα απαιτούσε, παραδείγματος χάρη, μεγάλα ποσά για να διαφημίσεις αυτό το προεκλογικό αγώνα. Με όλα αυτά όμως τα οποία μου είπατε και μου περιγράψατε, δηλαδή τη μία όψη του νομίσματος με σημείο αναφοράς πάντοτε τον καινούργιο εκλογικό νόμο, νομίζω ότι δίδεται μία διάσταση του πράγματος. Το ερώτημα το οποίο τίθεται είναι τελικά αυτός ο νέος εκλογικός νόμος αφαιρεί, αν θέλετε, ή ουσιαστικά κρύβει με τον δικό του τρόπο φαινόμενα που αφορούσαν τη διαπλοκή, τα συμφέροντα, τις συνεργασίες, αν θέλετε, με κάποιους ανθρώπους που μπορούν να πρημοδοτήσουν μια προεκλογική περίοδο, την παρουσία των εργολάβων που κάποτε τους βλέπαμε να υφίστανται δίπλα σε υποψηφίους. Όλα αυτά θεωρείτε ότι πλέον αποτελούν κενό γράμμα? Όταν μίλησα προηγουμένως για καταστρατήγηση, κάτι τέτοιο είχα στο μυαλό μου. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ άσχημο να νιώθει κανείς ότι κάποιοι έχουν πηγές χρηματοδότησης τέτοιες που δεν φαίνονται, δεν είναι στο φως, και ότι υπάρχει ένας κρυμμένος, μια κρυμμένη δυναμική οικονομική η οποία αξιοποιείται σε μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αυτό αισθάνομαι ότι έχει να κάνει με την ίδια την ποιότητα του κάθε ενός υποψηφίου, με το πόσο θεωρεί ότι μια τέτοιου είδους συναλλαγή μπορεί να τον κάνει να πατάει στα πόδια του και δεν του δημιουργεί δεσμεύσεις από εκεί και πέρα. Η ηθική και η διαφάνεια στην πολιτική ζωή είναι από τα ζητούμενά μας, και ακριβώς επειδή υπήρχαν τέτοια φαινόμενα, παρατηρούσε τέτοια φαινόμενα ο κόσμος, γι' αυτό ακριβώς και υπήρχε αυτή η απαξίωση της πολιτικής, είναι ένα ζητούμενο το πολιτικό ήθος που με πάρα πολλούς τρόπους εκφράζεται. Νομίζω ότι πρέπει να ήτανε, αλλά ακόμα περισσότερο αυτή τη φορά θα πιστεύω ότι θα είναι ένα από τα βασικά κριτήρια του να ρίξει την ψήφο του εδώ ή εκεί ο ψηφοφόρος, και εξάλλου είναι, αν θέλετε, μία από τις σημαίες του Γιώργου του Παπανδρέου, που η προσπάθεια είναι να δημιουργήσουμε, όπως είπαμε, μία πολιτική που να έχει βασική του αξία την ηθική, να μιλάμε για μια για έναν πολιτικό πολιτισμό τέτοιο που να μπορεί ο άνθρωπος να νιώθει ότι ανασένει μέσα στον χώρο της πολιτικής. Οι γυναίκες, αν μου επιτρέπετε, γιατί και τα δύο βίντεο που μου δείξατε είχαν να κάνουν με γυναίκες, θα ήθελα να πω ότι αυτό το άρωμα της καθαρότητας μπορούν και το στέλνουν περισσότερο. Απαλλαγμένες από αλαζονικές συμπεριφορές, από εξαρτήσεις, αν θέλετε. Θέλουν να στείλουν αυτό το μήνυμα οι γυναίκες στην πολιτική, και εγώ από τη δικιά μου τη μεριά, εκείνο που όχι λέω αλλά κάνω, είναι μια προσπάθεια και ένα στοίχημα με τον εαυτό μου από τότε που αποφάσισα να ασχοληθώ με την πολιτική, ότι πάντα θα προσπαθώ, όσο και αν είναι δύσκολο αυτό, να αποδεικνύω με τη στάση μου και την πράξη μου περνώντας τα χρόνια ότι πιστεύω στο ότι ο πολιτικός θα πρέπει να είναι καθαρός, ότι ο πολιτικός θα πρέπει μπορεί να κοιτάει τον πολίτη στα μάτια, να λειτουργεί με τον πολίτη, για τον πολίτη, χωρίς να έχει εξαρτήσεις άλλες, οι οποίες θα αποτελούν βαρύδια σε έναν δρόμο που πρέπει να είναι καθαρός προς τον πολίτη. Πάντως, κυρίες και κύριοι, ο Γιώργος Παπανδρέου, σχολιάζοντας και τα τεκτενόμενα μετά και την τροπολογία Πάχτα και αυτό το οποίο επακολούθησε, είπε χαρακτηριστικά ότι η αδικία αποκαθίσταται, η ηθική όπως βλάβη δεν αποκαθίσταται ποτέ. Γι' αυτά θα απομονώσουμε τις λέξεις αδικία και ηθική βλάβη, και γι' αυτές αμέσως μετά το επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα που ακολουθεί, που έπεται, θα ρωτήσουμε την κυρία Χρυσή Μανολιά αμέσως μετά τις διαφημίσεις.
Κομμωτήριο Twinks. Διπλή περιποίηση, δίδυμο όνειρο. Οδική τεχνική βοήθεια Ελλάς Σέρβις. 24 ώρες υπηρεσίες ασφάλειας και σιγουριάς με ένα τηλεφώνημα στο 1057. Τώρα η Ελλάς Σέρβις στην Κομωτινή προσφέρει δωρεάν ολοκληρωμένο σέρβις στους συνδρομητές της και δωρεάν έλεγχο ταξιδίου. Ελλάς Σέρβις. Ενημερωθείτε για τις μεγάλες προσφορές της Ελλάς Σέρβις στο 36343 και για άμεση βοήθεια όπου και αν βρίσκεστε, καλέστε το 1057. Ελλάς Σέρβις. Αδελφή Λιγκόζη. Συνεργείο, φανοποιείο, βαφές φούρνου, ευθυγραμμίσεις, ζυγοσταθμίσεις. Έκτο χιλιόμετρο Κομωτινής Παραδημής. Έγκυρη και έγκαιρη πληροφόρηση, συνέπεια και σεβασμό στον αναγνώστη, αγώνες για την αλήθεια και το δίκαιο. Ημερήσια εφημερίδα Θράκη. Καθημερινά κοντά σας, με αντικειμενική πληροφόρηση και θέσεις. Με αγώνες για την κοινωνία και τους συνανθρώπους μας. Με αυστηρή κριτική στην εξουσία, γιατί η Θράκη είναι η καρδιά μας. Θράκη, ο τόπος σου, η εφημερίδα σου. Εκδότης Τένις Καμαρίδης. Για συνδρομές και μικρές εγγελίες τηλεφωνήστε στο 64446 ή 78018. Αξίζει να κλείσουμε. Επιστροφή στο Studio Channel, κυρίες και κύριοι. Συνομιλούμε, βρισκόμαστε εδώ με την υποψήφια βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, την κυρία Χρύσα Μανολιά. Ήδη καλύψαμε δύο ενότητες θεμάτων και το ερώτημα το οποίο τίθεται, κυρία Μανολιά, είναι τελικά πώς ένιωσε ο κόσμος μετά από όλη αυτή, από όλα τα γεγονότα τα οποία μεσολάβησαν και είχαν ως πρωταγωνίστρια εσάς. Εκλεγήκατε βουλευτής, πήρατε αρκετές χιλιάδες ψήφων στο νομό της Ροδόπης και αργότερα από τα γεγονότα τα οποία μεσολάβησαν χάσατε την βουλευτική έδρα. Πριν μου απαντήσετε στο ερώτημα, θα ήθελα, νομίζω ότι είναι σημαντικό αυτή τη στιγμή να δούμε ένα βίντεο που η πολιτική μετά από μια συνεδρίαση της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ σχολιάζουν στη Ροδόπη τηλεόραση τότε, στο Art Channel, δηλαδή 4 χρόνια πριν, σημαντική πολιτική της χώρας μας, αυτό το γεγονός, πολιτική που γνωρίζετε, Χρύσα Μανολιά. Βλέπουμε λοιπόν το βίντεο και επιστροφή για σχόλια στο στούντιο. Να πω ότι ακόμη και με το σημερινό σύνταγμα, το οποίο είναι πολύ αυστηρό από την άποψη αυτή, ειδικά η κυρία Μανολιά είχε ιδιαίτερα μεριμνήσει ώστε να μην υπάρχει κόλλημα και κάλλιστα θα μπορούσε η οποία νομίζω ότι έχει προκαλέσει ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα για τον τρόπο εκπροσώπησης της τοπικής κοινωνίας αλλά και για τον τρόπο πολιτικής συμμετοχής και τον βαθμό πολιτικής συμμετοχής των γυναικών. Γιατί το πρόβλημα είναι διπλό. Δεν είναι μόνο η εκπροσώπηση των τοπικών κοινωνιών με έναν γνήσιο και αυθεντικό τρόπο, αλλά είναι και η διασφάλιση της δυνατότητας των γυναικών όπως η κυρία Μανολιά να μετέχουν ενεργά στην πολιτική ζωή της χώρας. Τη συγκεκριμένη περίπτωση την γνωρίζω πολύ καλά. Χρειάστηκε εδώ να μην λάβει υπόψη τους συγκεκριμένα έγγραφα. Δεύτερον, να θεωρήσει υπάλληλο γενικής δικαιοδοσίας, δηλαδή σε ολόκληρο το κράτος, μία υπάλληλο η οποία προσέφερε τις υπηρεσίες της εσωτερικά στο Υπουργείο και στη συγκεκριμένη υπηρεσία. Και είναι κρίμα που τέτοιες αποφάσεις έχουν δημιουργήσει αυτή την κρίση εμπιστοσύνης απέναντι στην ερμηνεία των συγκεκριμένων διατάξεων. Και θέλω να πιστεύω ότι η ζωή είναι μπροστά μας και μετά από λίγα χρόνια, μετά από 4 χρόνια, θα έχουμε πάλι μαζί μας. Δεν θα μιλήσω για την εκτροπή της λαϊκής εντολής. Αυτές τις αξιολογίες φαντάζομαι τις έχουν ήδη κάνει συνταγματολόγοι, πολιτικοί επιστήμονες και πολιτικοί. Θέλω όμως να υπογραμμίσω το μετέωρο βήμα του σκεπτικού της απόφασης του ΑΕΔ, όπου δεν λαμβάνονται υπόψη τα έγγραφα τα οποία βεβαιώνουν την πραγματική όληση της κ. Μανολιά, αλλά όλοι οι συλλογισμοί στηρίζονται στην πράξη απόσπασης. Όμως αυτά τα έγγραφα δεν αλληλοανερούνται, αλλά συμπληρώνονται. Το δεύτερο δηλαδή εξειδικεύει το πρώτο. Ο τύπος νομίζω στο ΑΕΔ κατήσχησε της ουσίας. Με τέτοια όμως λογική δεν συμβιβάζεται κατά τη γνώμη μου η ράτσιο του νόμου που είναι ποια ήσαν τα ενκοκρέτω, τα πραγματικά καθήκοντα και όχι ποια ήταν που μπορούσαν αυτά να ενδεχομένως να επηρεάσουν κάποιους ανθρώπους και όχι ποια ήταν η υπηρεσία αφηρημένα ένα abstract που αποσπάθηκε κάποιος. Α,
Άρα, κατά τη γνώμη μου, το θέμα χρήζει πολλαπλής επανεξέταση. Με η όλη εκλογική διαδικασία ελέγχου των κολλημάτων και των ασυμβάστων των υποψίων είναι ατελής, καταρχήν. Εδώ μας φρόνω και εγώ ότι έχει διαπραχθεί, καθενήθως βεβαίως, λάθος. Διότι η όλη περιπτωσιολογία που έχω υπόψη μου από το κείμενο της αποφάσεως δείχνει σαν να επιχειρείται μια ψευδερμηνία του συντάγματος, δείχνει από λάθος να υπάρχει μια ψευδερμηνία του συντάγματος, ώστε να χάσει την έδρα της η αγωνίστρια αυτή, την οποία την γνωρίζω από πολλά χρόνια, και είναι, μπορώ να πω, η καμάρια πάνω στην Κομωτινή και στην όλη περιφέρεια. Εγώ ερμηνεύω ότι εδώ έγινε κάποιο λάθος. Έτσι ερμηνεύω την όλη διαδικασία της αποφάσεως αυτής. Ποια δεσμεύει νομολογική? Πάνω σε αυτό το θέμα είναι κρίση επί πραγματικών, περιστατικών και ουσιαστικών δεδομένων. Αν είναι έτσι, δεν είναι. Όταν προσφέρονται προσωπικά ότι δεν είναι έτσι, που λέει παραδείγματος χάρη οι αιτίες εκείνου που έκανε την αίτηση για να καταλάβει τη θέση, την ένσταση δηλαδή για να καταλάβει τη θέση, τι να πεις από εκεί πέρα. Έπρεπε, θεωρώ ότι είναι μια απόφαση άδικη. Κατά λάθος άδικη. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σχολίαζε τελευταίος ο Ευάγγελος Γιαννόπουλος εκείνη την συνέντευξη, εκείνη την ημέρα. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι στο βίντεο, κυρία Μανολιά, είδαμε τον συνεργάτη σας, τον κύριο Βενιζέλο, είδαμε επίσης τον Μητριάδη Παπαϊωάννου, είδαμε τον πρώην πρίτανη του Δημοκρατίου, τον καθηγητή μου, τον κύριο Πανούση, είδαμε βέβαια τον Ευάγγελο Βενιζέλο, ο οποίος χαρακτηριστικά περιέγραφε και με τον δικό του τρόπο, όπως και οι υπόλοιποι, έγκριτη νομική, το νομικό μέρος, την νομική πλευρά του πράγματος. Δεν θα μείνουμε σε αυτά. Θα έρθω όμως και στον απόϊχο. Πώς ένιωσε ο απλός ψηφοφόρος? Πάντως βαλθήκατε σήμερα να με συγκινήσετε. Όπως και να το κάνουμε, ήταν μια απόφαση που πλήγωσε την περιοχή. Και αν πληγώθηκα εγώ, είναι γιατί αισθάνθηκα πολύ έντονο ότι πληγώθηκε η περιοχή. Ήταν μια αλλίωση της εκφρασμένης βούλησης, της λαϊκής ετιμιγορίας, αυτή η απόφαση. Εκείνο το οποίο δεν δέχτηκα μέσα μου ήταν να φύγω από το προσκήνιο το πολιτικό και να αφήσω όλον αυτόν τον κόσμο που με τίμησε με την ψήφο του, να τον αφήσω μόνο. Να τον αφήσω να νιώθει ότι αυτό που ζήτησε από μένα εγώ δεν του το δίνω. Θα μου πείτε ότι είχα τη δυνατότητα χωρίς την βουλευτική μου έδρα να σταθώ κοντά του. Όσο μπόρεσα, εγώ τουλάχιστον είχα αποφασίσει ότι θα το κάνω. Και εκείνο το οποίο προσλάμβανα όλο αυτό το διάστημα είναι ότι χαίρονταν ο λαός της περιοχής μου, οι συμπολίτες μου, χαίρονταν που με έβλεπαν παρούσα, χαίρονταν που είχαν τον δικό τους άνθρωπο πάντα με ανοιχτή την πόρτα να ακούει το μικρό ή το μεγάλο, το ατομικό ή το συλλογικό πρόβλημα, και όχι απλά να το ακούει, αλλά να παλεύει μαζί με αυτούς για την επίλυσή τους. Και ήταν ευτυχία διπλή δική μου, η δική τους η χαρά, όταν και πολλές φορές κατορθώναμε να έχουμε ένα ευτυχές αποτέλεσμα σε αυτές τις προσπάθειες. Προσπάθειες που γινόταν μέσα από ένα δύσκολο δρόμο, ακριβώς γιατί δεν υπήρχε ο ρόλος του βουλευτή στην πραγματικότητα. Εγώ νιώθω ότι αυτό το διάστημα με σφυριλάτησε, διότι πέρασα από τα δύσκολα, θα έλεγα, και αισθάνομαι ότι αυτή τη στιγμή που έρχομαι να ζητήσω την ψήφο ξανά του κόσμου, δεν έρχομαι να την ζητήσω ζητιανεύοντάς την. Έρχομαι να τη ζητήσω καταθέτοντας κοντά σε ό,τι είχα να καταθέσω πριν από 4 χρόνια, καταθέτοντας και αυτό που απέδειξα στην πράξη. Ένα έργο και μία στάση απέναντι στο συμπολίτη μου και στον τόπο μου μέσα από αυτό το δύσκολο διάστημα. Θα ευχηθώ και θέλω πάρα πολύ ο κόσμος να μου δώσει
και αυτή τη φορά τη δυνατότητα με την ψήφο του να μπορέσω να έχω το ρόλο και να αποδείξω πόσο πολύ αγαπώ και πόσα πολλά μπορώ να κάνω για αυτόν τον τόπο και για τους συμπολίτες μου. Κύριε Μανολιά, σε αυτές τις εκλογές το ΠΑΣΟΚ ξανανακαλύπτει, έρχεται κοντά με μια πολύ σημαντική δυναμική. Ξανανακαλύπτει, ξαναθέτει θεμέλια στη σχέση του με τους νέους. Εσείς έχετε μια εδρεωμένη, αν θέλετε, σχέση, μια σχέση η οποία ανανεώνεται χρόνο με το χρόνο με αυτή την κατηγορία των ατόμων, μιας και σε αυτό σας βοηθάει και το επάγγελμά σας. Είσαστε φιλόλογος και η σχέση σας με τα παιδιά ήταν ιδιαίτερη όλα αυτά τα χρόνια. Το έχω πει πάρα πολλές φορές δημοσίως. Μ' αρέσει πάρα πολύ να το ξαναλέω ότι τα καλύτερά μου χρόνια, τα πιο μεστά, τα πιο δημιουργικά, θεωρώ εκείνα τα χρόνια που δούλεψα με τους μαθητές μου στο σχολείο. Μέσα στο σχολείο, έξω από το σχολείο, με τους μαθητές μου, δημιουργώντας και κυρίως ακουμπώντας την ψυχή τους, τις ευαισθησίες τους, την επαναστατικότητά τους, τα χαρακτηριστικά τους. Αισθανόμουν ότι εγώ μπορεί να τους έδινα και έτσι να νόμιζαν εκείνοι ότι εγώ τους έδινα, αλλά δεν ξέρανε πόσα πολλά πράγματα έπαιρνα εγώ από εκείνους. Δεν ξέρω αν είναι μόνο το ότι ήμουνα εκπαιδευτικός και γεύτηκα τα νιάτα, αλλά το θέμα είναι ότι όσα χρόνια και αν περνάνε, εγώ νιώθω την ίδια έλξη από την νεολαία. Νιώθω ότι αν ακουμπάει κανείς την νεολαία, παραμένει και ο ίδιος πάντα νέος. Έρχεται και μπολιάζει την δική του τη δυναμική, αν θέλετε μια ωριμότητα που αποκτάει, αυτά τα οποία ο ίδιος ο χρόνος και η ενασχόληση με τους ρόλους σου δίνουν, έρχεται και εμπολιάζει με εκείνη την επαναστατικότητα, το δυναμισμό, τη φρεσκάδα που έχει η νιώτη. Και αυτά τα δύο μαζί μπορούν και δίνουν πάντα ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Γι' αυτό ακριβώς και δεν θα ήθελα με τίποτα, όπως και την προηγούμενη φορά, έτσι και τώρα, δεν θα ήθελα να παρέλθει η προεκλογική περίοδος και να μην έχω μία επαφή με τους νέους, λιγάκι για να προσδιορίσω αν πάω καλά. Αν δηλαδή αισθάνομαι, αν δεν έχω ξεκύλει, θα έλεγα, σε κάποια πιο τετριμένα μονοπάτια, αν δω κάτι τέτοιο μέσα από την επαφή μου με τους νέους, εκείνο το οποίο μπορώ να πω είναι ότι θα φροντίσω να εκτιμήσω αυτό που θα προσλάβω από τους νέους και να τον μπολιάσω με τη συγκεκριμένη τακτική μου, πρακτική μου, πολιτική μου στάση σε όλη αυτή την προεκλογική περίοδο, αλλά όχι μόνο. Έτσι νομίζω ότι οφείλει να κάνει κάθε πολιτικός. Τα νιάτα πρέπει να τα φέρουμε στο προσκήνιο. Αυτό που θα συζητήσουμε με τους νέους μεθαύριο είναι... Το Σάββατο δηλαδή. Το Σάββατο είναι ο νέος και η πολιτική, ο νέος μπροστά, με τις φρέσκες τις ιδέες του και πώς μπορεί να είναι στα αλήθεια ένα σημαντικό κομμάτι της όλης διαδικασίας της πολιτικής, της κοινωνικής, της πολιτιστικής, της αναπτυξιακής διαδικασίας ενός τόπου. Έχουμε πάρα πολλά να διδαχτούμε από τα νιάτα. Εμείς θα περιμένουμε βέβαια να δούμε και αυτή, αν θέλετε, την επαφή, τη συνάντησή σας. Πάντως, κυρία Μανολιά, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω για την κουβέντα που είχαμε. Η πολιτική διαδρομή είναι ούτως ή άλλως μακρά. Εμείς θα έχουμε τη δυνατότητα, τηλεοπτικά τουλάχιστον και δημοσιογραφικά, να καταγράφουμε ενέργειες και να τα λέμε. Θεωρείτε ότι αυτή η προεκλογική, όχι η προεκλογική περίοδος, αυτές οι εκλογές είναι ιδιαίτερα σημαντικές, ιδιαίτερα κρίσιμες ή, αν θέλετε, έχουν και μία πόλωση? Εγώ θα θεωρήσω ότι αυτές οι εκλογές είναι ιδιαίτερα σημαντικές, γιατί νιώθω ότι υπάρχουν μεγάλα διακυβεύματα. Είναι πάρα πολλά πράγματα ανοιχτά μπροστά μας. Έχουμε κάνει πολύ σημαντικά βήματα και υπάρχουν ανοιχτοί δρόμοι. Αυτούς τους δρόμους πρέπει να τους περπατήσεις και να τους περπατήσεις με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Μέσα σε μια εποχή που κινείται με ταχύτατους ρυθμούς, που σου βάζει κάθε φορά μπροστά σου καινούργια δεδομένα και εσύ, έχοντας βάλει συγκεκριμένους στόχους και έχοντας μπροστά σου συγκεκριμένα μεγάλα γεγονότα, όπως παραδείγματος χάρη είναι το
το μεγάλο γεγονός για την Ελλάδα των Ολυμπιακών Αγώνων, με ό,τι αυτό σημαίνει, κλείνοντας τα φώτα της μεγάλης γιορτής, γιατί για μένα Ολυμπιακοί Αγώνες δεν είναι η μέρα ή οι μέρες της γιορτής. Όταν μπροστά σου έχεις ανοιχτό το δρόμο της αξιοποίησης του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης και της διαμόρφωσης του αύριο, όταν μπροστά σου έχεις το μεγάλο δρόμο, που πιστεύω θα μας δοθεί η ευκαιρία να το κουβεντιάσουμε κάποια άλλη φορά, της αξιοποίησης της αναθεωρημένης κοινής αγροτικής πολιτικής, που κατά τη γνώμη μου, αν τυχόν αντιμετωπιστούν σωστά αυτά τα οποία έχουμε εμείς με τη δική μας Προεδρία πετύχει να αποτελούν την καινούρια, την αναθεωρημένη κοινή αγροτική πολιτική, αν μπορέσουμε να τα προσαρμόσουμε αυτά τα δεδομένα στον τόπο μας, συντονισμένα και οργανωμένα, μπορούμε πραγματικά να δούμε μια άλλη μέρα στην έννοια αγροτιά και στην έννοια υπαιθρός. Όταν έχουμε μπροστά μας τις μεγάλες προκλήσεις να δούμε τον τόπο μας γενικότερα, την Ελλάδα, και την περιοχή μας ειδικότερα, τη Θράκη, να πρωταγωνιστεί και να ανθίζει σε σχέση με την ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων και της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, εγώ νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ με συγκεκριμένες πολιτικές και πάντα με κέντρο τον άνθρωπο, βάζοντας τον πολίτη σαν κορονίδα σε όλα αυτά, νομίζω ότι έχει τις προοδευτικές εκείνες απαντήσεις στα πολύ μεγάλα αυτά ζητήματα του σήμερα και του αύριο. Γι' αυτό τις θεωρώ ιδιαίτερα κρίσιμες αυτές τις εκλογές, και στα αλήθεια πιστεύω ότι αυτή τη φορά θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό το να κερδίσει το ΠΑΣΟΚ, γιατί θα ολοκλήρωνε ένα τεράστιο έργο που θα στέριωνε ό,τι κατακτήσεις μέχρι τώρα πετύχαμε. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή μας, η απόψινή μας πολιτική κουβέντα είχε άρωμα γυναίκας, χωρίς στοιχεία πολιτισμού, αλλά πάνω απ' όλα με στοιχεία πολιτικής. Δεν μιλήσαμε για ιδιαίτερους τομείς, ωστόσο νομίζω ότι καταφέραμε να περάσουμε από διαδρομές και μονοπάτια που όλοι λίγο πολύ γνωρίζαμε. Με μονοπάτια που έχουν να κάνουν, που είναι άμεσα συνυφασμένα με την πολιτική του Πανελλήνου Σοσιαλιστικού Κινήματος. Εμείς θα συνεχίσουμε τις πολιτικές μας διαδρομές με γνωστές συντεταγμένες και με γνώμονα πάντοτε, ή αν θέλετε, κρατώντας την γνωστή πηξίδα που αφορά κυρίως τον τόπο μας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας πολιτικά, έτσι με πολιτική ενότητα, με πολιτική εκπομπή για την επόμενη Πέμπτη, με προσκεκλημένο. Πρώτα απ' όλα, εφόσον τα πράγματα εξελιχθούν όπως και πρέπει, με τον υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, Ευρυπίδη Στυλιανίδη. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσετε. Καληνύχτα σας.